Ανοίγω το παράθυρο για να αερίσω το δωμάτιο. Βλέπω τη γατούλα μου τη τυγρούλα να ανεβαίνει τις σκάλες και της λέω «Έλα να φας». Θαυμάζω τη θέα, βλέπω τα σύννεφα, τον ουρανό, παρατηρώ πώς είναι ο καιρός. Κλείνω το παράθυρο για να ετοιμαστώ. Είμαι στην εξώπορτα, έτοιμη για να φύγω. Πάλι έχει αέρα σήμερα και θέλω να πάω για ψώνια. Πρέπει να προσέχω πώς κατεβαίνω τις σκάλες, γιατί μιλάμε τα γατιά, τα γατάκια, τα μικρά, μπλέκονται στα πόδια μου. Έλα, προχώρα. Προχώρα. Το καταφέραμε. Λοιπόν, πάω σούπερ μάρκετ να ψωνίσω, πάω να πάρω και καφέ και ψωμί, γιατί το ψυγείο μου έχει φτάσει στα όρια του. Για πες μου στα σχόλια, σου συμβαίνει να είσαι τόσο απασχολημένος, που να φτάνεις σε σημείο να αδειάζει το ψυγείο για να πας για ψώνια και τα ντουλάπια με τα τρόφιμα. Πάμε λοιπόν να πάρουμε 2 πράγματα, γιατί θα τρώμε τον τοίχο στο τέλος. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε έναν καφέ, για να δείτε πώς παραγγέλνουμε καφέ στην Ελλάδα, αν μας αφήσουν εδώ. Γεια σας. Γεια σας. Μπορώ να έχω παρακαλώ ένα καπουτσίνο με γάλα καρύδας. Θα ήθελα μέτριο με μαύρη ζάχαρη και κανέλα και γάλα καρύδας. Όχι αυτό. Με καρτούλα είστε ή μετρητά? Θα σας πληρώσω, μισό λεπτό να δω αν έχω μετρητά. Πόσο είναι? 2,70. Ορίστε. Μένετε εδώ, είστε περαστικοί από εδώ? Έχετε μια καρτούλα που πάτε σφραγίδα για τώρα καφεδάκι? Ναι, εντάξει. Όταν ευκαιρώ και μπορώ να περάσω, βεβαίως. Ωραία. Έχετε λίγη ούτως ή άλλως, όποτε περνάτε. Τέλεια. Συμπληρώνοντας εδώ, παίρνετε ένα καφέ εδώ. Τέλεια, σας ευχαριστώ πολύ. Τα ρέστα σας ή φορτιστούρα? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Ο καφές μας. Έχω πάρα πολύ καιρό να κάτσω. Λίγο, για 5 λεπτά, 10 λεπτά έξω για να πιω ένα καφέ. Γιατί όπως σου έχω πει, τώρα που έχω τις εξετάσεις των μαθητών μου που δίνουν εξετάσεις για διπλώματα γαλλικών, γιατί τα διπλώματα ελληνικών είναι Οκτώβρη και Μάιο, των γαλλικών είναι Δεκέμβρη και Μάιο, έχω πάρα πολύ φόρτο εργασίας. Δεν έχω ούτε Σαββατοκύριακα, ούτε τίποτα. Οπότε τώρα έπρεπε να βγω για λίγα ψώνια, να πάρω κάποιες προμήθειες στο σούπερ μάρκετ και σου κάνω ένα βίντεο στο τρέξιμο. Να λοιπόν ο καφές. Για πες μου, σου αρέσει να πίνεις καφέ? Προσωπικά μ' αρέσει πολύ ο καφές. Δεν παίρνω κάθε μέρα έξω, γιατί ας πούμε τώρα πήρα έναν καπουτσίνο διπλό και έχει πάει 2,70. 2,70. 2 ευρώ και 70 cents. Πολλά. Οπότε 1 ή 2 φορές την εβδομάδα το πολύ. Και έχω αγοράσει κόκκους καφέ. Κόκκους, γιατί έχω ηλεκτρικό μήλο. Να, βλέπεις ποιος είναι ο ηλεκτρικός μήλος και ποιος είναι ο κόκκος καφέ. Και αλέθω σπίτι κάθε πρωί και πίνω ωραίο αρωματικό καφέ, φρέσκο, αλεσμένο σπίτι.
Για πες μου, σου αρέσει ο καφές? Πώς ξεκινάς την ημέρα σου? Τι πίνεις? Πίνεις καφέ, πίνεις τσάι, πίνεις γάλα? Τι πίνεις? Πίνεις ζεστή σοκολάτα? Εδώ στην Ελλάδα έχουμε υποτίθεται τον ελληνικό καφέ, τον οποίο εγώ πια δεν πίνω, με πειράζει στο στομάχι και πίνω πιο πολύ με έμβολο ή φίλτρου, πώς λέμε γαλλικό καφέ, με φίλτρο, σε καφετιέρα. Αυτά για τον καφέ. Πες μου στα σχόλια λοιπόν και εσύ τι πίνεις. Στην υγειά σου. Τον ζεμάτισε. Πολύ καίει. Να πούμε επίσης ότι εδώ στην Ελλάδα πίνουμε πολύ ιταλικό καφέ. Γιατί καπουτσίνο τι είναι? Ιταλικός. Εσπρέσο, μακιάτο, λάτε και τα λοιπά, τι είναι? Ιταλικές λέξεις. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους Ιταλούς που μας έδωσαν την τεχνοτροπία του καφέ. Γιατί η αλήθεια είναι, για μένα, σαν τον καπουτσίνο δεν υπάρχει. Και πες μου στα σχόλια τι καφέ πίνεις, ποιος καφές σου αρέσει. Και στη χώρα σου συνήθως τι καφέ πίνετε? Εδώ έχουμε τον ελληνικό καφέ που είναι υποτίθεται και τουρκικός και θα σας πω μια άλλη φορά την ιστορία του καφέ. Θα πρέπει να την ψάξω κιόλας να δω. Ξέρετε, με αυτό το κανάλι μαθαίνω κι εγώ. Γιατί αναγκάζομαι να κοιτάξω σε βάθος κάποιες πληροφορίες για να σου δώσω και να σου πω κάτι έγκυρο και σωστό. Και επειδή είναι ωραίο να κοιτάμε και την ιστορία κάποιων πραγμάτων που καταναλώνουμε, είναι ωραίο, είναι δύναμη η γνώση. Σας λέω καμιά φορά από πού προκύπτει είτε μια έκφραση είτε κάποιο προϊόν, γιατί το θεωρώ ότι είναι ενδιαφέρον να το ξέρουμε. 10 λεπτά διάλειμμα. Θα σε δω πάλι σε λίγο. Πάμε να μπούμε στο σούπερ μάρκετ. Τώρα βέβαια. Κάτσε να το γυρίσω κιόλας. Λοιπόν, τώρα να κρατάω και κινητό και να σου κάνω και το βίντεο είναι λίγο δύσκολο, αλλά εντάξει, θα προσπαθήσουμε. Για να δούμε τι ψωμάκι θα πάρουμε από εδώ. Θα πάρουμε χωριάτικο ψωμί. Αυτό. Ένα ζεστό. Μία μπαγκετούλα. Ωραία. Σιματό ολικής άλεσης. Ναι, είναι το κιλό. Το τερμάχιο, 3 ευρώ το τερμάχιο, όλο. Ωραία. Πάμε πάνω, για να δούμε. Κάτσε να σου δείξω. Πάμε, έχουμε λίγο πιο ηρεμία. Πάμε πρώτα πάνω και μετά τα φρέσκα τελευταία στιγμή. Εδώ είναι ό,τι πρέπει σε αυτό το διάδρομο με τα συγκεκριμένα προϊόντα, είναι ό,τι πρέπει για να πάρεις κιλά. Είναι όλα τα επεξεργασμένα προϊόντα, μπισκότα, ζάχαρη, σοκολάτες, τσίπς κτλ. Κάτι κρουασάν, εγώ δεν παίρνω καθόλου τίποτα από όλα αυτά. Δεν παίρνω πια, μπορεί καμιά φορά, αλλά δεν παίρνω γενικά καθόλου. Μπορεί να αγοράσω λίγο μαύρη σοκολάτα ή καμιά καλή σοκολάτα, αλλά γενικά καθόλου. Για να δούμε κουλουράκια. Ναι, θέλω μία vegan μαγιονέζα. Για να δω, θα βρω. Ωραία, νάτι και είναι και σε καλή τιμή. Φτιάχνω κάτι ωραία σάντουιτς
με τόνο το σπίτι, γιατί άμα το πάρεις απ' έξω, άστα, και είναι πάρα πολύ υγιεινό, για να μπορώ να έχω κάτι μαζί μου όταν λείπω ώρες από το πρωί μέχρι το βράδυ και δεν μπορώ να τρώω συνέχεια έξω ή δεν μπορώ να κάτσω να φάω φαγητό κανονικό. Παίρνω μπαγκέτα, παίρνω σαλάτα ωραία, τόνο, μαγιονέζα vegan και τα φτιάχνω σπίτι. Με πολύ χαμηλό κόστος, γιατί ουσιαστικά μπορώ να φτιάξω περισσότερα και 2 και 3 σάντουιτς τη βδομάδα. Ενώ απ' έξω το παίρνεις 4 ευρώ, ενώ με 4 ευρώ φτιάχνεις στο σπίτι 4 σχεδόν ή 3 τέτοια σάντουιτς. Μην ξεχάσουμε και τις καλές μας γατοτροφές εδώ. Είναι σημαντικό. Αν και έχω πάρει. Κάτσε να δεις τι χρειάζομαι. Κάθε εβδομάδα ακριβένουν τα πάντα, δηλαδή τι κατάσταση είναι αυτή. Δηλαδή αυτό το σαπούνι που έπαιρνα πάντα είχε 1 ευρώ και έχει φτάσει 1,52. Δηλαδή και μου αρέσει και ιδιαιτέρως αυτό το σαπούνι. Αχ, τι κατάσταση είναι αυτή. Άντε θα πάρω ένα. Και μυρίζει φανταστικά. Πανάκριβο. Εδώ πέρα έχουμε, τι έχουμε, σαπούνια, έχουμε πώς το λένε, σαμπουάν, πώς το λένε, αφρόλουτρα. Και εδώ ήθελα να σου πω ότι εγώ σαμπουάν και αφρόλουτρο δεν παίρνω καθόλου από το σούπερ μάρκετ. Ναι, και οδοντόκρεμες. Οδοντόκρεμα και οδοντόβουρτσες. Θα σου πω γιατί έχω αρκετές αλλεργίες, είμαι ευαίσθητη και δεν αντέχω καθόλου. Άμα λουστώ με αυτά τα σαμπουάν, με τρώει το μαλλί μου, με τρώει και δεν αντέχω, έχω κοκκινίλες παντού. Και όπως μου είχε πει και ένας πολύ καλός κομμωτής, όλα αυτά απορρυπαντικά είναι. Οπότε παίρνω μόνο από φαρμακείο ή από καλό, τέλος πάντων, κατάστημα καλλιτικών που έχει καλά προϊόντα βιολογικά. Ναι. Φαντάσου τι βάζουμε πάνω μας. Και τι τρώμε. Απορρυπαντικά. Θέλω ένα απορρυπαντικό για τα πιάτα. Για να δω. Όχι, δεν είναι εδώ. Θα βρούμε κανένα απορρυπαντικό της προκοπής. Για να δω. Αυτό είναι προσφορά. Ωραία. Λοιπόν, βρήκαμε. Δεν πρέπει να σου πω το προϊόν, γιατί δεν θέλω να κάνω διαφήμιση. Αλλά βρήκα μια καλή μάρκα και που μου αρέσει. Απορρυπαντικό για τα πιάτα, που ήταν πολύ καλή προσφορά. 1 ευρώ. Εντάξει. Κάτι είναι και αυτό. Τώρα δεν ξέρω που έχω αφήσει το καλάθι μου. Να το. Δεν θα πάρω σήμερα πολλά πράγματα. Θέλω ίσα ίσα κάποια πράγματα. Φρυγανιές. Ναι, ένα κρυφαράκι. Δεν πάει χαμένο. Εν τω μεταξύ, ακούς μουσική χριστουγεννιάτικα. Γιατί πλησιάζουμε στις γιορτές και διακοπές των Χριστουγέννων, που περιμένω πώς και πώς σαν παιδάκι, όπως οι μαθητές μου, πας και ξεκουραστώ λίγο. Γιατί η αλήθεια είναι ότι εμείς οι καθηγητές έχουμε μεγάλες διακοπές. 15 μέρες τα Χριστούγεννα, το Πάσχα και μεγάλες διακοπές το καλοκαίρι. Ναι, είναι αυτή η περίοδος που γεμίζουμε χριστουγεννιάτικα στολίδια, μέχρι και στο σούπερ μάρκετ. Δεν ξέρω πώς τα βρίσκεις. Εμένα μου αρέσουν πολύ τα λαμπάκια, τα φωτάκια. Η αλήθεια είναι ότι έχω κάποια μόνιμα φωτάκια τέτοια διακοσμητικά στο σπίτι. Δεν χρειάζεται να είναι Χριστούγεννα για να τα ανάψω, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ η ατμόσφαιρα που δίνουν στο σπίτι. Και ναι, κοίτα εδώ τι γίνεται. Κοίτα εδώ τι γίνεται από χριστουγεννιάτικα. Κοίτα και εδώ. Χαμός. Ναι,
Είναι αυτή η περίοδος που γινόμαστε όλοι μικρά παιδιά. Ωραία. Πάμε κάτω να πάρουμε και τα υπόλοιπα γιατί δεν έχω άλλο χρόνο. Άντε, πάμε στο ταμείο. Γεια σας. Συγγνώμη, βιντεοσκοπώ τον εαυτό μου γιατί έχω ένα κανάλι με ξένους που παρακολουθούν ελληνικά, διδάσκω. Οπότε τους κάνω σήμερα βίντεο πώς ψωνίζουμε στο σούπερ μάρκετ στην Ελλάδα. Τους πείτε τις τιμές. Α, ναι, ήδη μου τα λένε. Ήρθα στην Ελλάδα, μου λένε τι πράγμα είναι αυτό, πιο πολύ και από εμάς εδώ. Κατάσταση. Δεν θα χρειαστούμε. Έχω αρκετές, σας ευχαριστώ πολύ. Βεβαίως, εδώ πέρα θα διαφημίσουμε το σούπερ μάρκετ το αγαπημένο μας, που όσο να είναι, κάνει μια προσπάθεια στις τιμές καλύτερη από αλλού. Αν και θα μπορούσε καλύτερα. Τα καταφέραμε, αλλά τώρα, λοιπόν, πάμε να πληρώσουμε εδώ. Πετύχαμε μια πολύ καλή και ευγενική κυρία, η οποία την πήραμε στο βίντεο, είναι ταμεία στο σούπερ μάρκετ και μας άφησε να βιντεοσκοπήσουμε. Να είστε καλά, καλές γιορτές. Α, τέλεια, καλές γιορτές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πω, τέλεια. Έχουμε και τα τυχερά μας, όπως είδατε. Έχουμε και καλούς ανθρώπους, γλυκύτατες κοπέλες, την Ειρήνη, που δέχτηκε να πάρουμε λίγο στο ταμείο την συναλλαγή. Βέβαια, εγώ ξέχασα εκείνη την ώρα να βάλω βίντεο και έβαζα τα πράγματα μέσα και δεν ακούσατε, ξέρω εγώ, τη συναλλαγή που ήταν, ξέρω εγώ, 22 ευρώ και τόσα ψηλά, αν έχετε 2,5 ευρώ, αλλά θα σας ξανακάνω και άλλο βίντεο. Προς το παρόν, είμαστε έτοιμοι εδώ με τα ψώνια μας. Φύγαμε, πάμε να τα φορτώσουμε στο αυτοκίνητο. Πάμε να τα φορτώσουμε στο αυτοκίνητο. Αχ, έσκασα. Ζέστη μες στο σούπερ μάρκετ. Δεν ξέρω, έχουν και πολύ δυνατά τον κλιματισμό και ζεστάθηκα. Αλλά τώρα βρέχει, θα σε αφήσω και δεν θέλω να βραχεί κιόλας και η κάμερα. Δεν είναι και αδιάβροχη. Θα σε αφήσω και θα σε δώσω ένα επόμενο βίντεο. Ελπίζω να σου άρεσε. Πες μου στα σχόλια πώς σου φάνηκε σήμερα στον καφέ και στο σούπερ μάρκετ. Ίσως επειδή είναι λίγο δύσκολο να διαχειριστώ και βίντεο και ψώνια και συναλλαγή με ανθρώπους και έχω και λίγο άγχος, μήπως ξέρω εγώ ενοχληθεί κάποιος από το βίντεο, οπότε μπορεί να έχω παραλείψει κάποια πράγματα, να με συγχωρείς. Εννοείται θα κάνουμε και άλλα βίντεο, καλά να είμαστε παιδιά, και θα βρω και καλύτερες συνθήκες να σου κάνω κι αλλού άλλες συναλλαγές έξω και άλλα ψώνια. Να είσαι καλά, να προσέξεις τον εαυτό σου και αυτούς που αγαπάς και θα τα πούμε σύντομα.